exciting πράγμα για το Workable είναι ότι το Workable έφτασε στα 10 εκατομμύρια revenue χωρίς να έχει τηλέφωνο, χωρίς να έχει πολιτή. Απλά βάλαμε ένα website και πήγαιναν άνθρωποι εκεί πέρα και το χρησιμοποιούσαν, τους άρεσε και το αγοράσαν το certificate του. Καλώς ήρθατε στο Outliers από την Endeavor Greece. Το podcast αφιερωμένο στους επιχειρηματίες που μετασχηματίζουν ολόκληρες αγορές και αλλάζουν το αφήγημα της επιχειρηματικότητας. Κάθε εβδομάδα μιλάμε με τους ανθρώπους πίσω από τις πιο επιτυχημένες startup σε Ελλάδα και εξωτερικό και μαθαίνουμε πώς σκέφτονται και πώς αξιολογούν ρίσκα και αποφάσεις. Μέσα από το δικό τους ταξίδι και τις ευκαιρίες που βλέπουν στον κλάδο τους, ανακαλύπτουμε τι κάνει έναν επιχειρηματία outlier. Είμαι ο Παναγιώτης Καραμπίνης, Διευθύνων Σύμβουλος της Endeavor Greece. Στο σημερινό επεισόδιο συνομιλούμε με τον Νίκο Μωραϊτάκη. Ο Νίκος είναι συνειδητής και CEO της Workable, της κορυφαίας πλατφόρμας προσλήψεων παγκοσμίως, που ίδρυσαν από κοινού με τον Σπύρο Μαγιάτη το 2012 στην Αθήνα. Η πλατφόρμα της Workable επιτρέπει σε εργοδότες να εξετάζουν αιτήσεις υποψηφίων, να προγραμματίζουν συνεντεύξεις και να προχωρούν στην τελική επιλογή των νέων εργαζομένων. Σήμερα η Workable έχει επίσημη έδρα στη Βοστόνη και έχει λάβει χρηματοδότηση ύψους $84 εκατομμυρίων από επενδυτές όπως η Notion και η 83 North. Περισσότερες από 20.000 εταιρείες παγκοσμίως χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες της, όπως η Ryanair, η Forbes και η Sephora, ενώ πάνω από 1,2 εκατομμύρια υποψήφοι έχουν προσληφθεί μέσω της πλατφόρμας. Ο Νίκος μας εξηγεί γιατί έφτιαξαν ένα λογισμικό πρόγραμμα προσλήψεων και τι θέλουν να πετύχουν μέσα από αυτό. Σχολιάζει επίσης την ψηφιακή επανάσταση του σήμερα, που μεταβάλλει ραγδαία τόσο τη ζωή των εργαζομένων όσο και την ανάπτυξη των επιχειρήσεων. Η συνέντευξη έγινε εξ αποστάσεως. Γεια σου Νίκο. Γεια σου Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Θα ήθελες να ξεκινήσουμε λίγο με μια περιγραφή της Workable για κάποιους που ενδεχομένως δεν ξέρουν την εταιρεία σου? Η Workable είναι μια εταιρεία 8 ετών πλέον. Ξεκίνησε εδώ στην Ελλάδα. Ξεκινήσαμε το Σπύρο το Μαγιάτη. Αυτό που κάνει το Workable είναι ότι φτιάχνει ένα software το οποίο επιτρέπει σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις όλο τον κόσμο να διαχειριστούν όλα τα πράγματα που κάνει κάποια εταιρεία σε σχέση με τις προσλήψεις της. Αυτό περισσότερος κόσμος βλέπει τη διαδικασία των προσλήψεων περισσότερο από τη μεριά του υποψήφιου για να βρει μια δουλειά προφανώς. Αλλά οι εταιρείες από τη δικιά τους μεριά έχουν να κάνουν μια ολόκληρη διαδικασία τόσο για να δημοσιοποιήσουν τις ανοιχτές τους θέσεις, να βρουν ανθρώπους, να τους συναντήσουν, να τους αξιολογήσουν, να τους κάνουν τεστ, να τους κάνουν video interview, να γράψουν τα σχόλιά τους. Όλα αυτά τα πράγματα που κάνει μια εταιρεία για να καταλήξει βλέποντας μερικούς ανθρώπους το τέλος να προσλάβει κάποιον. Και σιγά σιγά όταν μια εταιρεία ξεφεύγει να είναι πάνω από 5-10 άτομα και αρχίζει αυτό να είναι κάτι που το κάνουν κάθε χρόνο, αρχίζει να γίνεται μια δουλειά περίπλοκη, συμμετέχουν πολλοί. Είναι σημαντικό να την κάνεις καλά, να την κάνεις γρήγορα, να την κάνεις αντικειμενικά. Είναι σημαντικό να απευθυνθείς στο μεγαλύτερο δυνατό κοινό, να βρεις όλους τους ανθρώπους που θα μπορούσες να βρεις. Και επειδή αυτή η δουλειά έχει αρχίσει, όπως και όλα τα πράγματα, να γίνεται όλο ένα και περισσότερο online, τα βιογραφικά είναι online, είναι σε online communities, είναι digital, οι επικοινωνίες είναι digital, τα ραντεβού είναι digital. Πλέον οι περισσότερες εταιρείες παλιά το κάνανε με ένα Excelάκι και ένα Gmail, πολύ πιο απλοϊκά μέσα. Αναγκαστικά λίγο πολύ πρέπει να χρησιμοποιήσουν τέτοιου είδους εργαλεία. Το Workable στην ουσία είναι ένα εργαλείο το οποίο πάει σε αυτές τις εταιρείες και τους λέει: στα έχω πακετάρει όλα αυτά σε ένα σύστημα που δουλεύει, έχει και τη μεθοδολογία μέσα. Δηλαδή, και να μην πολύ ξέρεις πώς να το κάνεις αυτό το πράγμα, θα ακολουθήσεις την λογική που σου έχω βάλει εγώ, που είναι και η λογική που συνίσταται για τις περισσότερες εταιρείες. Και αυτό, αν θέλετε, είναι και ένας κλάδος στον οποίο παραδοσιακά τέτοια εργαλεία υπήρχαν για μεγαλύτερες εταιρείες, ακριβά, δύσχριστα, βαριά. Εμείς πήγαμε και φτιάξαμε ένα εργαλείο το οποίο είναι κατάλληλο για πιο μικρές εταιρείες, που είναι και περισσότερες σε όλο τον κόσμο, και έχει μεγαλώσει αρκετά το Workable τα τελευταία χρόνια. Πιστεύω επειδή σε έναν βαθμό δεν υπήρχε κανένας που να το κάνει πάρα πολύ καλά αυτό. Θα ήθελα να μας πεις λιγάκι για τη δική σου προσωπική ιστορία. Πού γεννήθηκες, πού σπούδασες, ποια ήταν τα πρώτα σου βήματα επιχειρηματικά, γιατί ξέρω ότι δεν ήταν το entrepreneurship το πρώτο σου βήμα. Έχεις δουλέψει σε αρκετές εταιρείες και θα ήθελα να μας πεις λίγο γι' αυτό και πώς έχουν επηρεάσει. Σπούδασα πληροφορική στο Λονδίνο, στο Imperial, εδώ στην Αθήνα γεννήθηκα. Πήγα μερικά χρόνια στο Λονδίνο για δουλειά στο σχολείο και έκανα πληροφορική. Μετά γύρισα στην Ελλάδα, έπιασα τότε μια δουλειά
Έκανα ένα internship όταν ήμουν φοιτητής, το οποίο οδήγησε σε μια δουλειά στην Planet, που είναι μια από τις μεγαλύτερες συμβουλευτικές εδώ στην Ελλάδα και που αργότερα είχε εξαγοράσει, νομίζω, την Ernst & Young. Μετά γίναμε Ernst & Young, τώρα δεν θυμάμαι τις λεπτομέρειες. Και αργότερα κάποτε έφυγα από εκεί και γνώρισα τον Μάρκο το Βερέμι τελείως τυχαία μέσω κάποιων γνωστών. Μια αστεία ιστορία. Είχαμε πάει κάπου εκδρομή, είχαν χαθεί όλοι οι άλλοι. Τελικά βρεθήκα μόνο εγώ και ο Μάρκος κάπου σε ένα σαλέ, σε ένα βουνό, περιμένοντας διάφορους άλλους να έρθουν. Δεν γνωριζόμασταν, γνωριστήκαμε εκεί πέρα, πιάσαμε την κουβέντα, συμπαθήκαμε. Και στο τέλος μου λέει: Εσύ δεν έχεις αν δουλέψεις? Έχουμε φτιάξει μια καινούργια εταιρεία εδώ πέρα. Ήταν η Upstream, τότε ήταν πολύ μικρή εταιρεία. Και είχα βαρεθεί και εγώ το consulting λιγάκι. Πήγα στο Μάρκο, τότε ήταν κάτι 10 άτομα, καμία σχέση με αυτό που ξέρετε σήμερα. Έκατσα εκεί 5-6 χρόνια. Ήταν φανταστική ιστορία αυτή. Ταξιδέψαμε σε όλο τον κόσμο, πήραμε πελάτες παντού, μεγάλωσε εταιρεία. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία γνώρισα στην Upstream και τον συνεργάτη μου, τον Σπύρο, ο οποίος και αυτός εκεί δουλεύει τα περισσότερα χρόνια που ήμουν εκεί και εγώ. Μαζί φτιάξαμε πολλά πράγματα. Και κάποια στιγμή, όταν αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι καινούριο, ίσως και επειδή είχαμε δει και το παράδειγμα της Upstream, δηλαδή αυτό το κάνει λίγο πιο, στο κάνει πιο ρεαλιστικό, στο κάνει πιο εφικτό στο μυαλό σου. Ότι εσύ θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μια τέτοιου είδους εταιρεία, να φτιάξουμε κάποιο software, το πουλάμε σε όλο τον κόσμο, γιατί όχι. Και έτσι αποφασίσαμε, όταν ήρθε η ώρα να φύγουμε από εκεί, να ξεκινήσουμε μαζί το WorkApl. Η ιδέα προέκυψε κάπως και από τη διαδικασία hiring, υποθέτω, της Upstream, γιατί όντως ήσασταν μέσα σε μια περίοδο που η Upstream μεγάλωσε ραγδαία. Από τα 10 άτομα, νομίζω, έφυγες με πόσα άτομα η Upstream και τι growth? Όταν εμείς φύγαμε, πρέπει η Upstream θα έχει 250 άτομα. Όταν πήγαν και 10. Σε βοήθησε όλη η εμπειρία σου, τα δίκτυα στην Upstream για να ξεκινήσεις την επιχειρηματικότητά σου? Έχει παίξει ρόλο στη δημιουργία της WorkApl η εμπειρία σου και οι άνθρωποι που γνώρισες στην Upstream? Αναφεσβήτητα. Όταν πας να ξεκινήσεις μια εταιρεία, λίγο πολύ αυτό που έχεις είναι ποιους ικανούς ανθρώπους ξέρεις, τι καταλαβαίνεις από το πώς δουλεύουν αυτά τα πράγματα. Admittedly, εμείς δεν καταλαβαίναμε και πολλά. Αυτή είναι η αρχή με την οποία μαθαίνεις. Και αν θέλεις, εγώ αυτό που κράτησα περισσότερο από την Upstream είναι ότι η Upstream σε μια περίοδο στην Ελλάδα που ναι μεν υπήρχε οικονομική ευμάρεια, αλλά η χώρα δεν είχε πάρα πολύ μοντέρνα management practices, δεν είχε πάρα πολύ εξωστρεφή αντίληψη για το πώς φτιάχνεις προϊόντα και τα πουλάς. Ήταν λίγο διαφορετικό ζώο η Upstream εκείνη την εποχή και πολλά καλά πράγματα που έκανε και που τα είχαμε δει, εμείς τα κρατήσαμε και τα αντιγράψαμε. Όταν φτιάξαμε τη δικιά μας εταιρεία, κάναμε πάρα πολλά πράγματα όπως ξέραμε να τα κάνει η Upstream. Και η Upstream έκανε πολλά πράγματα καλά. Οπότε αυτό ισχύει για όλους. Όπως μάθεις θα κάνεις και το θέμα είναι να μάθεις κάποιους που το κάνουν καλά. Τα πρώτα βήματά σας από την Upstream στη WorkApl, θα ήθελες να μας περιγράψεις λίγο τα συναισθήματά σου και την εμπειρία σου? Ακούγεται ένα δύσκολο και φοβιστικό βήμα. Κοίτα, για να είμαι πολύ ειλικρινής, όλη αυτή τη φιλολογία περί του μεγάλου ρίσκου, του δύσκολου βήματος, το έτσι, το απογίνεσαι από founder, το έχω διαβάσει, αλλά δεν είναι κάτι που το έχω βιώσει. Ίσως εξαρτάται δηλαδή και ποιος είσαι και ποιες είναι οι συνθήκες. Τώρα, εγώ και ο Σπύρος είμαστε σχετικά πετυχημένοι executive σε μια εταιρεία. Είχαμε βάλει και μερικά χρήματα στην άκρη, το οποίο μας έδινε κάποια ασφάλεια. Αυτά σκοπεύαμε να ξοδέψουμε για να φτιάξουμε την εταιρεία. Τίποτα. Απλά μια μέρα ξεκινήσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Και για την ακρίβεια, να ξεκινάσει κάτι καινούριο, στην αρχή είναι λίγο σαν διακοπές. Δεν πας στο γραφείο. Δηλαδή, δεν είναι ότι την επόμενη μέρα έχεις μια εταιρεία να διοικήσεις και το P&L να κάνεις review. Ξαφνικά μια μέρα δεν πας στο γραφείο και είσαστε 2-3 νοματέοι, ας πούμε, και κάτι φτιάχνετε. Δηλαδή, περνάει πολύ καιρός μέχρι να συνειδητοποιήσεις ότι αυτό που κάνεις είναι δουλειά. Στην αρχή φαίνεται παιχνίδι. Οι πρώτες σας χρηματοδοτήσεις ήρθαν από το Open Fund και το Greylock. Τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι οδηγεί την επιτυχία και ποια είναι τα στοιχήματα που βλέπουν οι επενδυτές σε εσάς? Νομίζω ότι είχαμε την τύχη να πέσουμε σε ένα κύμα στο οποίο πάρα πολλοί επενδυτές και το tech industry γενικότερα έβλεπε ότι αυτό το B2B cloud software θα έχει μια μεγάλη ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια, όπως και είχε. Ήταν και λογικό, ήταν πολύ καλύτερο από τα πράγματα που υπήρχαν πριν. Ότι βρέθηκε μια περίοδος που ξαφνικά
ήταν ένα Wild West. Οποιαδήποτε business εφαρμογή την πουλάγανε ή την είχαν install πιο παλιωματικές εταιρείες σε όλο τον κόσμο, μπορείς να πας να φτιάξεις μια ανταγωνιστική και να κερδίσεις, γιατί ήσουν αυτός που το έκανε στο cloud. Και όταν ξεκίναγες φρέσκο σε κάποιες από αυτές τις εφαρμογές και με την νοοτροπία του cloud ή του mobile first, πρώτα συνήθως κατέληγες να φτιάξεις και μια καλύτερη εφαρμογή, γιατί κατά ψέματα οι παλιότερες εταιρείες έχουν και το βάρος της υπάρχουσας πελατειακής βάσης, backwards compatibility του software, όλα τα πράγματα που κάνουν τις εταιρείες πιο δυσκίνητες over time. Οπότε η βασική μας ιδέα πάντα ήταν να εξυπηρετήσουμε την αγορά. Ακόμα είναι. Όταν ξεκινήσαμε, οποιοσδήποτε έφτιαχνε μια πετυχημένη εφαρμογή και έδειχνε να παίρνει χρήστης, να έχει ανάπτυξη, δηλαδή να τον τραβάει η αγορά, προκαλούσε το ενδιαφέρον επενδυτών. Και έτσι πετύχαμε μια περίοδο που, επειδή και η εταιρεία πήγαινε καλά, είχαμε την ευκαιρία αρκετά καλοί επενδυτές και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό να έρθουν και να συνταχθούν με το σκοπό μας. Πώς καταφέρνει μια ελληνική ομάδα να δημιουργεί ένα software το οποίο είναι competitive, ανταγωνιστικό σε παγκόσμιο επίπεδο? Ήταν πολύ καλή ομάδα. Τώρα δεν υπάρχουν κόλπα σε αυτό. Καταφέραμε και βρέθηκε εκεί πέρα μια ομάδα από εξαιρετικά ταλαντούχους ανθρώπους, οι οποίοι είχαν πολύ καλή αντίληψη πώς να φτιάξεις ωραίο software. Συνήθως πολλές εταιρείες software, ιδιαίτερα αν είναι από μια μικρή χώρα, πολλές φορές έχουν παγίδες στις οποίες πέφτουν. Μια παγίδα που εμείς δεν πέσαμε ήταν να πάμε καταρχήν και να πουλήσουμε σε όλους τους γνωστούς μας. Είναι πολύ εύκολο να φτιάξεις growth στην αρχή, να πάω σε όλους τους γνωστούς στην Ελλάδα και για την ακρίβεια πήγαμε σε κάποιους στην αρχή και συνειδητοποίησαμε ότι μεγάλες εταιρείες στην Ελλάδα δεν θα αγοράσουν ρίσκι, καινούριο, φρέσκο, πολύ διαφορετικής φιλοσοφίας software. Τέτοιους πελάτες θα πρέπει να πάμε να βρούμε μάλλον στο εξωτερικό. Αν πηγαίναμε να φτιάξουμε αυτό που θέλουν οι τοπικές μας εταιρείες εδώ πέρα, μπορεί να είχαμε φτιάξει ένα προϊόν το οποίο δεν ήταν κατάλληλο για την παγκόσμια αγορά. Ισχύει ένας κανόνας ότι ένα αμερικάνικο προϊόν πιθανότατα στο τέλος το χρησιμοποιήσουν και οι Ευρωπαίοι, αλλά ένα γαλλικό προϊόν δεν είναι δεδομένο ότι θα δουλεύει για την Αμερική. Δεν είναι by directional αυτό το πράγμα στη διεθνή αγορά. Οπότε εμείς είπαμε ότι δεν πειράζει, ας μην μας ξέρει κανένας, ας μην έχουμε γνωστούς στην Αμερική να αγοράσουν το software μας, ας μην έχουμε πολιτές. Εμείς θα φτιάξουμε ένα software για όλο τον κόσμο και θα βρεθούμε σε μια διεθνή αγορά. Αυτό δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολη απόφαση να πάρεις όταν είσαι Έλληνας. Αν είσαι Γερμανός είναι δύσκολο, γιατί μπορεί να φτιάξεις μια τεράστια εταιρεία μόνο στη Γερμανία. Στην Ελλάδα όμως είναι τόσο μικρό το σπίτι σου που αναγκαστικά πρέπει να βγεις έξω. Από την άλλη μεριά, πώς να το πω, είναι και λίγο και αν διαλέγεις και το business model σου να λειτουργεί με αυτές τις συνθήκες. Για παράδειγμα, με ρώτησες πριν πώς ξεκίνησε και βρήκαμε αυτή την ιδέα. Δεν ήταν ότι εμείς ξεκινήσαμε ντε και καλά να κάνουμε recruiting. Είπαμε να κάνουμε μια εταιρεία software. Τι ξέρουμε να φτιάχνουμε? Εμείς θα φτιάξουμε software. Φτιάξουμε ωραίο software. Αυτό είμαστε καλοί. Μπράβο. Τι software θα φτιάξουμε? Το Snapchat? 2-35 geeks, σπασίκλες στην Ελλάδα θα φτιάξουν κάτι θα είναι της μόδας? Καμία περίπτωση. Οπότε θα φτιάξουμε κάτι επιχειρήσεις. Αυτό το καταλαβαίνουμε. Μπορούμε να του φτιάξουμε κάτι ωραίο. Βρήκαμε κάτι το οποίο το είχαμε κάνει, το ξέραμε. Είχαμε χρησιμοποιήσει και κάποια εργαλεία Snapchat και ξέραμε ότι ήταν λίγο άθλια. Οπότε είπαμε, θα κάνουμε αυτή τη δουλειά, θα φτιάξουμε αυτό το software. Οι ανταγωνιστές δεν υπάρχουν φανταστικά software για αυτό το πράγμα. Και εκεί σκεφτήκαμε και το παράγοντα της γεωγραφίας. Είπαμε, δεν θα πάμε να φτιάξουμε ένα software για μια εταιρεία με 50.000 ανθρώπους, γιατί αυτοί θέλουν να πάνε στο γραφείο τους, να τους ξέρεις. Είναι ολόκληρη διαδικασία. Αν είμαστε στην Ελλάδα και φτιάχνουμε ένα software στο Γέραγκα και το πουλάμε online, θα φτιάξουμε για μικρές επιχειρήσεις. Αυτό μπορεί να πάει το αγοράσει μόνο στο ίντερνετ. Και για την ακρίβεια, για μένα το πιο exciting πράγμα για το Workable είναι το Workable έφτασε στα 10 εκατομμύρια revenue χωρίς να έχει τηλέφωνο, χωρίς να έχει πολιτή. Απλά βάλαμε ένα website και πηγαίναν άνθρωποι εκεί πέρα και το χρησιμοποιούσαν, τους άρεσε και το αγοράσαμε τη του κάρτα. Πώς προέκυψε η Βοστόνη στο πλάνο σας? Τελείως τυχαία. Όταν το 2014 είχαμε σηκώσει χρήματα από το Open Fund εδώ και μετά από την Greylock στην Αγγλία. Και το 2014 πήγαμε να κοιτάξουμε, θέλαμε να σηκώσουμε κι άλλο. Αν πήγαινε, μάλλον είχαμε σηκώσει λεφτά, πήγαινε κάγκελο η εταιρεία. Τότε μεγάλωνε πάρα πολύ γρήγορα. Λέμε, δεν δοκιμάζουμε να γνωρίσουμε και μερικούς Αμερικάνους επενδυτές. Πήγαμε λοιπόν στο Σαν Φρανσίσκο, πήγαμε στη Νέα Υόρκη, πήγαμε και στη Βοστόνη, που υπάρχει ένας αρκετά διάσημος επενδυτής στον κλάδο μας που επενδύει σε B2B software, ένας από τους καλύτερους.
Οπότε πήγαμε να γνωρίσουμε αυτόν. Ήμασταν στη Βοστόνη και πήγαμε κυριολεκτικά για μια-δύο μέρες, νομίζω, ίσα-ίσα κάνουμε ένα meeting. Ήταν και επεισοδιακό, έχει πολύ πλάκα, γιατί σηκωθήκαμε, πήγαμε ως στη Βοστόνη και είχαμε κάτι με τα time zones μπερδευτεί. Ερχόμαστε στο Σαν Φρανσίσκο, είχαμε βάλει το meeting λάθος ώρα και μας παίρνει κάποιος τηλέφωνο αυτός που είχε μαζέψει εκεί πέρα όλο το partnership, τους πάντες θέλανε να επενδύσουν και μας λέει: Πού είσαστε? Είμαστε στο ξενοδοχείο και νομίζω το meeting σε 2 ώρες. Γίναμε λίγο ρεζίλοι. Αυτό τους άρεσε πάρα πολύ και τελικά δεν επένδυσε σε εμάς. Και επένδυσε για να κρύβει στον ανταγωνιστή μας ένα χρόνο αργότερα. Του δημιουργήσαμε δηλαδή το appetite για την αγορά, αλλά μετά θεώρησε ότι δεν θα είμαστε εμείς οι καλοί, θα είναι ο απέναντι. Εντάξει, okay. Η πλάκα είναι όμως ότι ήταν Ιούνιος, πήγαμε στη Βοστόνη, κάτσαμε μια μέρα, κάτσαμε εκεί στο ποτάμι μπροστά που είναι φανταστικά, δεν ήξερα πόσο κρύο κάνει. Είχαμε πάει στο καλοκαίρι και λέμε: εσύ, πολύ ωραία είναι εδώ. Έχει και πανεπιστήμια, μορφωμένους ανθρώπους, πολλές εταιρείες software. Τι πάμε στη Νέα Υόρκη που συζητάμε, να πάμε στη Βοστόνη, θα είναι πιο φτηνά, θα έχει καλύτερο talent, τέλεια. Υπέροχα. Μια χαρά μου φαίνεται. Και την πήρα να το βάσει επιτόπου. Και κυριολεκτικά μετά από. Πότε ήταν αυτό, ήταν το καλοκαίρι, και μετά από 2-3 μήνες μετακομίσαμε. Ποια είναι τα επόμενα βήματα για τη Workable, ποια είναι τα milestones από εδώ και πέρα? Η Workable αρχίζει να μπαίνει σε μια φάση ωριμότητας, θα έλεγα. Φέτος θα ξεπεράσουμε τα 30 εκατομμύρια έσοδα και για πρώτη φορά θα γίνουμε και κερδοφόρα εταιρεία. Προφανώς αυτές οι εταιρείες αυτό που κάνουν τα πρώτα χρόνια χρησιμοποιούν πάρα πολύ επιθετικά χρήματα από venture capital, από επενδυτές γενικότερα, για να αναπτυχθούν, για να μεγαλώσουν, να φτάσουν μια κρίσιμη μάζα, όπου πλέον οι ίδιοι συμπελάτες και τα έσοδα μπορούν να χρηματοδοτήσουν την εταιρεία και την περαιτέρω ανάπτυξη της εταιρείας. Εμείς είχαμε βάλει ένα πλάνο να το πετύχουμε αυτό κάποια στιγμή φέτος ή το 2022. Ο κορονοϊός θα μπορούσε να μας έχει κάνει τελείως βγάλει αυτό το πλάνο. Τελικά, για διάφορους λόγους, η αγορά άρχισε να πηγαίνει πολύ καλά το τέλος της περασμένης χρονιάς και τώρα είναι και να το πετύχουμε και νωρίτερα από ό,τι πιστεύαμε φέτος. Το Workable μάλλον θα είναι μια profitable εταιρεία και με αρκετά οικονομικά resources για να μπορεί να χρηματοδοτεί ανάπτυξη χωρίς να σηκώσει περαιτέρω λεφτά από επενδυτές. Τώρα θα είναι αυτή η πορεία που θα ακολουθήσει, θα επιλέξει να κάνει κάποια μεγάλη επένδυση και να φέρει κάποιο επενδυτή μέσα να βοηθήσει γι' αυτό. Αυτό δεν είναι κάτι που το ξέρουμε ακόμα. Για την ώρα ο στόχος μας φέτος είναι η εταιρεία να είναι οικονομικά ανεξάρτητη και έτσι να μπορεί να σχεδιάσει το μέλλον της. Θα ήθελα να μας πεις λιγάκι, αρχικά, τι επιπτώσεις είχε ο COVID σε εσάς? Ακούω ότι σας έχει επιταχύνει σε κάποια σημεία. Πώς ήταν το πρώτο διάστημα, αν είστε work from home, πώς σας έχει επηρεάσει? Συνολικά, μετά από όλους αυτούς τους μήνες, μπορώ να πω ότι έχουμε βγει δυνατότεροι από αυτή τη διαδικασία. Αλλά δεν ήταν εύκολη διαδικασία, δηλαδή δεν ήταν καθόλου ευχάριστο. Εμείς πουλάμε software σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις όλων των ειδών. Όταν λέω μικρομεσαίες, φανταστείτε, μπορεί να είναι εταιρείες με 500 ή με 1000 άτομα, μπορεί να είναι βιομηχανίες, μπορεί να είναι services, μπορεί να είναι blue collar, μπορεί να είναι εστιατόρια, μπορεί να είναι αεροδρόμια, μπορεί να είναι ό,τι να είναι. Προφανώς, όταν βλέπεις αυτό το μεγάλο κύμα ανεργίας, το να πουλάς software για προσλήψεις σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν σε γεμίζει αισιοδοξία. Και η αλήθεια είναι ότι εμείς το βλέπουμε κιόλας επειδή το software μας χρησιμοποιείται για εκατοντάδες χιλιάδες προσλήψεις το χρόνο. Αυτό που είδαμε με το κορονοϊό είναι ότι όλος ο κόσμος αμέσως συμμαζεύτηκε, σταμάτησε να προσλαμβάνει, κάνουν απολύσεις. Ήταν πολύ δύσκολη στιγμή. Το revenue μας έπεφτε κατακόρυφα τον Μάρτιο και τον Απρίλιο και η ζήτηση έξω στην αγορά ήταν 0. Αναγκαστήκαμε να κάνουμε και κάποιες απολύσεις. Η κοινή σοφία σε αυτό είναι ότι πρέπει να ενεργήσεις πάρα πολύ γρήγορα. Ότι κόψεις τα έξοδά σου αμέσως και όσο περισσότερο μπορείς για να αυξήσεις το να επιζήσεις. Εμάς τώρα μας βρίσκει αυτό σε μια φάση που, όπως σας είπα, σκοπεύαμε να γίνουμε profitable την επόμενη χρονιά. Άρα ήδη είχαμε κατά κάποιο τρόπο μαζέψει κάποιες δυνάμεις, είχαμε κάποια χρήματα δανειστή για να μπορούμε να φτάσουμε ως εκεί πέρα. Είμαστε σε μια κατάσταση που δεν φοβόμαστε, σκοπεύαμε να σηκώσουμε λεφτά σε 6 μήνες, αυτό δεν θα γίνει, θα έχουμε πρόβλημα, οπότε να πάμε και να κάνουμε αυτό που...
οι ανταγωνιστές μας, καλή ώρα αυτοί που λέγαμε πριν, από τον άλλον επενδυτή στη Βοστόνη, απολύσανε 40% των υπαλλήλων τους τη δεύτερη εβδομάδα. Και ο άλλος ανταγωνιστής με το 30%. Εμείς καταλήξαμε σε αυτό το πράγμα, είπαμε όχι, κάτσε να δούμε τι γίνεται. Το είδαμε να κατεβαίνει πολύ, το προγραμματίσαμε όσο καλύτερα μπορούσαμε, τα οικονομικά μας, βρήκαμε χρήματα από όπου μπορούσαμε, τα πάντα, για να προσπαθήσουμε να σταθούμε όσο περισσότερο στα πόδια μας. Και μετά άρχισε να βλέπουμε ότι η αγορά είχε μια απότομη αντίδραση, και μετά άρχισε να παίρνει πάνω λιγάκι. Είδαμε δηλαδή ότι ναι, προφανώς θα έπρεπε να μειώσουμε τα έξοδά μας, αλλά όχι τόσο όσο νομίζαμε. Και τελικά καταλήξαμε να μειώσουμε το προσωπικό μας κατά 8%, αν θυμάμαι καλά. Το οποίο και 1% είναι οδυνηρό, αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα αυτό που κάνουν οι ανταγωνιστές μας. Έτσι καταλήξαμε να βρεθούμε το καλοκαίρι, η αγορά να έχει αρχίσει λιγάκι να επανέρχεται. Εμείς είχαμε μειώσει πολύ τα έξοδά μας, είχαμε κάνει και τεράστια προσπάθεια και με τους επενδυτές μας να βρούμε ό,τι έξτρα χρήματα μπορούσαν να μας στηρίξουν. Πηγαίναμε λίγο καλά, οι ανταγωνιστές μας ήταν λίγο πιο κουτσί, γιατί πώς το πυροβολήσαν τον εαυτό τους πιο σκληρά στην κρίση, και στο τέλος της χρονιάς καταλήξαμε να πηγαίνουμε σούπερ. Ποια είναι η στιγμή που αρχίζει και ανεβαίνει ξανά η αγορά και το hiring? Είναι μια συγκεκριμένη στιγμή που ο κόσμος συνειδητοποιεί ότι εντάξει, ο κορονοϊός είναι ένα μεγάλο disruption, αλλά δεν θα... We need to keep it going? Νομίζω πολύ σύντομα. Νομίζω ότι από το Μάιο είχε αρχίσει ήδη να φαίνεται ότι αυτό το πράγμα δεν θα πάει όσο κάτω νομίζαμε, και τον Ιούνιο, τουλάχιστον εμείς τον Ιούνιο, είχαμε αρχίσει να πουλάμε πια. Ποιες είναι οι αλλαγές που βλέπεις να έρχονται? Ποιος ξέρει τι έρχεται. Μερικά πράγματα που νομίζω ότι μπορούμε να πούμε με κάποια σχετική βεβαιότητα πλέον. Ένα πράγμα είναι ότι για ένα μεγάλο κομμάτι της αγοράς, σημαντικό κομμάτι της αγοράς, πολλά επαγγέλματα θα πάνε προς το remote. Δηλαδή μπορεί να υπάρξουν ολόκληροι κλάδοι που θα πάνε remote, ή εταιρείες που έχουν κάποια κομμάτια που κάνουν και στα οποία είναι πολύ πιο flexible με το telecommuting, με το work from home. Δηλαδή πλέον αυτό το πράγμα έγινε μέρος του business language και του toolbox των εταιρεών σε όλο τον κόσμο. Ένα άλλο πράγμα που σίγουρα βλέπουμε είναι ότι έγινε trigger από το remote, γιατί πολλές εταιρείες συνειδητοποίησανε αν δεν τα έχω όλα στο cloud, τώρα πώς το κάνω αυτό. Πολλές εταιρείες συνειδητοποίησανε ότι πρέπει να βάλουν περισσότερα digital εργαλεία, όχι μόνο εταιρείες, εδώ στην Ελλάδα καλή ώρα αναγκαστήκαμε το ΚΕΠ να παίρνει SMS αντί για υπογραφή, αναγκαστήκαμε να κάνουμε πολλά πράγματα αυτόν τον τρόπο, και πολλοί ίσως και εξοικειωθήκαν και είπαν ότι καλά, ίσως δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα, αλλά κάποια σίγουρα δεν μπορεί. Εμείς κάναμε και ένα μεγάλο survey πρόσφατα, το έχουμε και στο site μας, από τους πελάτες μας, τα HR departments. Θα σας πω ότι το trend είναι πολύ ξεκάθαρο. Όλοι δεν έχουν κανένα πρόβλημα με το remote και το work from home, θεωρούν ότι μπορούν να το κάνουν, δεν τους προβληματίζει, δεν φοβούνται αν αυτό θα είναι αποδοτικό, και φοβούνται πράγματα στο human παράγοντα. Δηλαδή φοβούνται ότι ωραία, πώς φτιάχνουμε σχέσεις με τους ανθρώπους, πώς φτιάχνουμε μια κουλτούρα, πώς φτιάχνουμε δεσμούς και φιλίες, δηλαδή όταν λειτουργούμε έτσι. Αυτά πώς θα τα κάνουν τη Cypher, και η ομόφωνη απάντηση όλων στο και πώς θα τα κάνετε όλα αυτά είναι τεχνολογία. Είναι OK, θα πάμε, θα αγοράσουμε τεχνολογία. Άρα βλέπουμε πελάτες οι οποίοι σου λένε ότι ενώ παλιά ήρθαν πελάτες που φοβόντουσαν τεχνολογία, τώρα βλέπουν την τεχνολογία ως τη λύση. Αυτό πάει πολύ βαθιά. Έμαθε η γιαγιά ότι με το Zoom μπορεί να δει τα εγγόνια της. Δηλαδή αυτό πάει βαθιά μέσα στην αντίληψη που έχουμε σαν άνθρωποι, σαν κοινωνία γενικότερα, για το τι ρόλο παίζουν αυτά τα εργαλεία. Όταν πλέον νιώθουμε έτσι για το ρόλο της τεχνολογίας ως ένας enabler για να κάνουμε τα άλλα πράγματα, μετά αυτό σιγά σιγά πέφτει και στο business μας και σε ό,τι άλλο κάνουμε. Έχετε και ένα μεγάλο resource library και γενικά το content που χτίζετε για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και για τους πελάτες σας είναι εξαιρετικό. Βλέπεις δυσκολία στο να αναπτύσσει πλέον μια εταιρεία employer brand? Ποια είναι τα συστατικά τα οποία πλέον μια εταιρεία πρέπει οπωσδήποτε να έχει στο employer brand της προκειμένου να κάνει attract ταλέντο? Κοίταξε, ένα από τα προβλήματα που θεωρώ ότι εμείς με το Workable λύνουμε, αν το θες πολύ μάκρο, εντάξει, τώρα αυτό είναι σε επίπεδο vision, είναι ότι το recruiting έχει την ιδιαιτερότητα σαν δραστηριότητα ότι είναι κάτι στο οποίο ανταγωνίζεσαι με όλους.
Αν είσαι μια μικρή επιχείρηση, είσαι ένα εστιατόριο, σε όλα τα άλλα πράγματα ανταγωνίζεσαι με το σουβλατζίδικο απέναντι, με την καφετέρια, με το e-food, με όλους τους τρόπους να φάει κάποιος, αλλά με κάποιες εταιρείες παρόμοιες με σένα. Όταν όμως θες να αγοράσεις, να προσλάβεις ένα web designer για το site σου, έναν marketing manager για το CRM σου, για αυτό το πράγμα ανταγωνίζεσαι και με τη Microsoft και με το Facebook και με κάθε εταιρεία. Και τώρα με το remote και με μια εταιρεία στο Μπαγκλαντές δεν έχεις ακούσει ποτέ σου. Και επίσης ο τρόπος που θα σε βρούνε μάλλον θα είναι online. Οπότε ξαφνικά η εταιρεία που έβαζε ένα χαρτάκι στο τζάμι και έλεγε hiring people, looking for waiters, looking for whatever, ή πόσταρε μια δουλειά στο καριέρα, τώρα ξαφνικά έχει να αντιμετωπίσει ανθρώπους που έχουν HR department 300 ατόμων, την καλύτερη τεχνολογία, ξοδεύουμε διαφημιστικό budget για να παίζουν διαφημίσεις στο Facebook, τι καλέως ευρωδότες που είμαστε και τέτοια. Και επίσης πρέπει να ανταγωνιστείς αυτούς οι οποίοι θα έχουν και φοβερά perks και όλων των ειδών τα πράγματα και θα τα διαφημίζουν και πολύ έντονα. Σε μια αγορά εργασίας, όπου οι άνθρωποι που είναι σήμερα 20 με 30 ετών γεννηθήκανε με iPhone, δεν γεννηθήκανε, είχαν iPhone από τότε που μπορούσαν να βάλουν το δάχτυλό τους σε ένα τζαμάκι και έχουν μάθει όλο το research, όλα τα πράγματα τα κάνουν στο ίντερνετ και έχουν μάθει και ένα ίντερνετ το οποίο τους αντιμετωπίζει ως καταναλωτές. Δηλαδή έχουν πάει σε πανεπιστήμια που διαφημίζαν τις ωραίες φοιτητικές εστίες και τις εγκαταστάσεις και όχι την εκπαίδευση. Για να είμαστε και ειλικρινείς για το τι συμβαίνει εκεί πέρα. Και στις εταιρείες κοιτάνε πώς είναι το διαιτητικό μενού. Δηλαδή, ο ανταγωνισμός για talent και σε συνδυασμό με άλλους κοινωνικούς παράγοντες την ευμάρεια των τελευταίων ετών, ίσως και το γεγονός ότι οι γονείς μας παραχαϊδέψανε και λιγάκι. Μια αγορά εργασίας στην οποία ανταγωνίζεσαι με τους πάντες για κάποιους πάρα πολύ επιλεκτικούς ανθρώπους, οι οποίοι θα τα κάνουν όλα στο ίντερνετ. Έχουμε δει κάποιες εταιρείες να καταφέρουν πλέον να βήμα-βήμα σπάμε κάποια ρεκόρ που δείχνουν και το βηματισμό της χώρας. Η Softomotive ή το Instashop. Πιστεύεις ότι τα επόμενα χρόνια αυτή η τάση θα συνεχιστεί για την ελληνική αγορά και μιλώντας για τέτοια success stories, τι βλέπεις για τη Workable, ποιο είναι το endgame για την Workable, αν υπάρχει φυσικά? Κοίτα, σε ό,τι αφορά τη Workable, το endgame, στο είπα και πριν. Εμείς θεωρούμε ότι τώρα αρχίζουμε. Εμείς θέλουμε αυτή να συνεχίσει αυτή την independent πορεία για κάποιο διάστημα, γιατί πιστεύουμε ότι πραγματικά μπορούμε να παίξουμε ένα ρόλο στην αγορά εργασίας αν είμαστε το πιο δημοφιλές software για μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Αυτή τη στιγμή είμαστε το πιο δημοφιλές στον κόσμο, απλά οι περισσότερες δεν έχουν καν να αγοράσει τέτοιου τύπου software. Θεωρούμε ότι οι περισσότερες εταιρείες θα κάνουν switch on και ότι οποιοδήποτε μαζέψει ένα μεγάλο ποσοστό αυτών θα μπορέσει να βοηθήσει την αγορά εργασίας να γίνει καλύτερη. Εμάς το πλάνο μας είναι να συνεχίσουμε προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί πιστεύουμε ότι με όλα όσα έχουμε κάνει ως τώρα έχουμε βρεθεί σε μια θέση που μπορούμε να κάνουμε κάτι πολύ μεγάλο. Οπότε αυτό μας φαίνεται πολύ τελεαστικό. Στην προηγούμενη ερώτηση σε ό,τι αφορά με το ελληνικό οικοσύστημα και την κινητικότητα που έχει δείξει το τελευταίο καιρό, θεωρώ ότι είναι πολύ καλή. Δεν με εκπλήσει. Έχω δει τα τελευταία χρόνια και με αφορμή αυτή τη δουλειά έχω την καλή τύχη να γνωριστώ με πολλούς ανθρώπους εδώ στην Ελλάδα που κάνουν φοβερά ενδιαφέροντα πράγματα. Υπάρχουν πολλοί ταλαντούχοι άνθρωποι, πέσανε κάποια λεφτά στην αγορά, οπότε κάποιοι μπορέσαν να ξεκινήσουν εταιρείες. Κάποιες από αυτές πήγανε καλά και σίγουρα πολλές από αυτές θα δούμε να τις αγοράζουν μεγάλες εταιρείες, να επενδύουν ξένοι επενδυτές. Τώρα, προφανώς τα exits έχουν και ένα καλό. Βάζουν ένα νούμερο, έχει ένα score, γράφεις ένα άρθρο. Δηλαδή, it's an event. Οπότε είναι newsworthy, οπότε και χτίζει τον narrative που είναι πάρα πολύ καλό και φαίνεται πιο ενδιαφέροντα. Αλλά δεν είναι αναγκαστικό μια εταιρεία να πουληθεί για να πετύχει αυτά που θέλει. Καμιά φορά όμως το να πουληθεί είναι ο τρόπος να πετύχει αυτά που θέλει. Νίκο, κλείνουμε κάθε επεισόδιο με μια κοινή ερώτηση προς όλους τους καλεσμένους μας. Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Δεν ξέρω αν το έχετε πετύχει ποτέ. Είναι φανταστικό quote από το Άννα Καρένινα που ξεκινάει το βιβλίο και λέει «Happy families are all alike. Every unhappy family is unhappy in its own way». Νομίζω ότι στην επιχειρηματικότητα γενικότερα ισχύει πάρα πολύ αυτό.
το πώς αποτυχάνουν εταιρείες είναι ψηλό στάνταρ. Okay. Δεν έχουν φτιάξει κάτι χρήσιμο, δεν έχουν πελάτες, δεν έχουν λεφτά. Το πώς πετυχαίνουν οι εταιρείες απίστευτα, πώς γίνονται οι outliers, αυτοί που από την ίδια τη λέξη που λες σημαίνει ότι είναι τελείως ξεχωριστή, είναι εντελώς μοναδικό για αυτούς. Δηλαδή, ο Jeff Bezos δεν πέτυχε με τον τρόπο που πέτυχε ο Mark Zuckerberg. Και by definition, αποκλείεται. Αν πας να κάνεις τα ίδια με τον Jeff Bezos, αποκλείεται να πετύχεις, γιατί βασικό συστατικό της επιτυχίας είναι ακριβώς να μην κάνεις ακριβώς αυτό που κάνουν και οι υπόλοιποι. Οπότε νομίζω ότι όταν μιλάς για outliers, μιλάς για τελείως sui generis καταστάσεις, ανθρώπους ή ομάδες ή εταιρείες, οι οποίοι για κάποιο λόγο κάνουν κάτι πολύ διαφορετικά από τους υπόλοιπους, αλλά ήταν το σωστό. Οπότε δεν έχω απάντηση για την ερώτησή σου. Νομίζω ότι είναι, by the way, η καλύτερη απάντηση μέχρι στιγμής. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σου και την ωραία συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Χαίρομαι να κουβεντιάζουμε όποτε έχετε καιρό. Ακούσατε τον Νίκο Μωραϊτάκη, συνιδρυτή και CEO της Workable. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το επεισόδιο του Outliers. Η παραγωγή έγινε από το The Greek Podcast Project. Για να μην χάσετε κανένα επεισόδιο της σειράς, κάντε εγγραφή, subscribe μέσα από το site μας στο outliers.gr ή σε όποια άλλη πλατφόρμα ακούτε τα podcast σας, για να σας έρχονται αυτόματα κάθε εβδομάδα. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης Καραμπίνης, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.